κάνεις, φίλε μου? Πολύ ωραία. Ρε φίλε, τι κάνεις? Πολύ ωραία εσείς. Εσύ τι κάνεις? Δόξα τω Θεώ, από υγεία καλά. Εσύ είσαι καλά? Καλά, από υγεία πολύ καλά. Εγώ? Και σε πιστεύω να είσαι καλά, ξέρω εγώ. Εσύ όμως, εσύ τι κάνεις? Εγώ στον αγώνα. Εσύ? Στον αγώνα με το χαλβά. Εσύ, βέβαια. Εγώ? Εσύ στον αγώνα και εσύ για να κάνεις τη δουλειά σου. Και εσύ? Το ίδιο. Και εσύ. Και εγώ. Βέβαια, σίγουρα. Και εσύ και εγώ. Έχεις γράψει τραγούδι ποτέ για γυναίκα? Όχι, δεν έχω γράψει. Δεν έχεις γράψει τραγούδι? Όχι. Εγώ έχω γράψει ένα τραγούδι σήμερα. Να είσαι καλά. Τι να είσαι καλά? Και εσύ να είσαι καλά. Να είμαι καλά επειδή έγραψα τραγούδι, τότε γράψει και εσύ 3 τραγούδια να είσαι πολύ καλά. Πού το ξέρεις ότι θα πω κάτι τέτοιο? Ήρθα να πω ένα τραγούδι. Δεν σε φαίνεται παράξενο αυτό? Όχι. Όχι. Έχεις γράψει ποτέ τραγούδι σε γυναίκα? Όχι, δεν έχω γράψει τραγούδια. Ξέρω να τραγουδάω όμως, αλλά επειδή χαλασμένη φωνή είναι τραγουδίσω τραγούδια εγώ να χάσει τα Πασχάλια Γρηγοράκη. Έχω το τραγούδι μου εδώ. Θες να σου τραγουδήσω? Όχι, ρε φίλε μου. Όπως αγαπάς. Όχι, ρε φίλε μου, όπως αγαπάς δεν γίνεται. Ή όπως αγαπάς ή όχι. Όπως αγαπάς. Όχι τότε. Α, μπράβο. Τι αμπράβο. Αν δεν ήθελες να το ακούσεις έτσι. Θα τα ακούσω. Γιατί όχι. Τώρα δεν το λέω εγώ. Να σου πω τους στίχους μου, τους έγραψα εγώ. Ναι, να σου πω κι εγώ άλλο ένα στίχο είστε. Να σου πω πρώτα εγώ το δικό μου. Να με λες ένα στίχο, εσύ ένα στίχο εγώ. Αχ, αγάπη μου μεγάλη, που σε όλοι μες στα κάλλη. Θέλω να συγχαρώ όταν θα σε δω. Φοβερός στίχος αυτός. Θα σου πω ένα παραμύθι, κοίτα πώς κοιτούν τα πλήθη. Κι αν τα πλήθη με κοιτούν, εγώ τη δουλειά θα κοιτάξω. Πολύ ωραίο, με χαλάς το τραγούδι, αλλά δεν πήρα συνέχιση. Λέω να πάω Eurovision να με δείξει television. Αν με δείξει television, Δεν θα πας στη Eurovision. δεν θα πας στην Eurovision. Να με δει όλη η Ευρώπη και το κάτω Ευρωκόπη. Να με δει όλη η Ευρώπη και το κάτω την Έχεις φάει Ευρωκόπη. πετάτες από τον Ευρωκόπη? Έφαγες κάτι Κωνσταντίνο, έφαγες εδώ? Όχι, μυστικό μου, τώρα θα φάω. Τώρα εσύ δεν με φάει γιατί... Είμαι τυραψάνι εγώ, δεν είμαι από εδώ. Α, επειδή είσαι από τη Ραψάνη δεν έχεις Ναι, φάει. Όμως τη Ραψάνη είναι τελευταίοι. Όχι, όχι. Να δούμε πως οι άλλοι πάθουν τίποτα και μετά... Όχι, μπαμπά. Όχι. Η αναζήτηση της επιτυχίας